βάλε λίγο μπροστά, σε παρακαλώ. Αυτό είναι. Το βάλει το χέρι σου έτσι, κοίτα. Βάλε να δεις πόσο κρύο είναι. Να δείξεις. Να δεις. Παγωμένο μέσα στο καμπράκι. Το κρύο. Θα βγάλεις μερικές όμως σε 10 λεπτά που θα γίνει διαλύ. Αυτό είναι το πρώτο αυτό. Μπράβο. Τώρα μπορούμε να το βάλουμε στο τετράκι εδώ, να το δέσαμε, να τρέχουμε, να το παρακολουθάμε. Πρέπει να καθαρίσει μόνο του και να βγάλει το χώμα από μέσα. Βέβαια, θα καθαρίσει, το λίγο θα καθαρίσει. Θα βάλουμε εδώ ένα παλούκι, Δημήτρη, ένα παλούκάκι εδώ. Σμά το λες, βάλει το φτιάχνει λίγο. Έλα, Μπιλί. Δεν έχει φάρμακο αυτό. Τίποτα, θα πιούμε. Σε μισή ώρα θα πιούμε. Αν ο γαμπρός ερχόταν πιο νωρίς, θα είχαμε πιει τώρα. Δεν έχει σχέση, αυτό είναι ειδικό. Άντε, διάσημη θα γίνεται. Καλορίζικο. Καλορίζικο, καλές οργές. Σαν είναι οικονομία, ρε. Δικιά μας είναι. Σας οικονομία, όχι εμείς. Άμα δεν έκανα άλλο ξύλο, να ο Έντι. Ρίξου το, βάλει το όρθιο εκεί. Θα κρατήσει, θα καθίσει. Τι, καθάρισε ήδη. Λοιπόν, αρχίζει καθαρίζει. Η κυρία Αρχοντή πρέπει να μας φέρει 3-4 ποτηράκια γυάλινα για να πάρουμε δείγμα. Μήπως Τώρα. Μήπως. Τώρα έχει νερό, έχει... Καλά, βγάζει. Μόλις καθαρίσει, τι. Ναι. Εννοείται. Έτσι Ευτυχώς πιάσατε την κάναμε πηγή. πριν 20 Εννοείται. χρόνια και την καθαρίσαμε. Αλλιώς Κοίτα, καθάρισε ήδη, κοίτα να δεις. Αυτή είναι η δύναμη της άξης. Μια χαρά, άμα θες λιγαλύτερη, θα βγάλεις τα δέντρα για πάλι. Εγώ λίγο τα δέντρα είδα και περίπου κατάλαβα με το μυαλό μου τι θες. Αν θες όμως μπορείς να σε μεγαλάσεις τη δύναμη. Φτάσου εδώ. Όχι, μια χαρά.